πάνω απ' όλα είναι μια πολύ αγαπημένη φίλη. Είναι ένας άνθρωπος που πάντοτε προστρέχω στη σοφία του για να καταλάβω πράγματα που γίνονται γύρω μας, πολιτικές εξελίξεις, κοινωνικά ζητήματα. Είναι ένας άνθρωπος που δεν της το έχω πει ποτέ ούτε κατηδίαν ούτε δημόσια. Με έχει βοηθήσει πάρα πολύ την εποχή που η πόλη μου, η Καλυθέα, με τίμησε στέλνοντάς με στο Δημοτικό Συμβούλιο. Κάθε φορά που είχα ένα πρόβλημα, μια απορία, κάθε φορά που ήθελα να χαράξω μια πολιτική γραμμή και να βοηθήσω την παράταξή μου να πάρει μια θέση, πάλι στην Ελένη έτρεχα. Γι' αυτό την ευχαριστώ πολύ. Αλλά εδώ ήρθαμε να μιλήσουμε για μια διάσταση της Ελένης που οι περισσότεροι τη γνωρίζουν τώρα, κάποιοι είχαμε τη χαρά να την υποψιαζόμαστε από νωρίτερα. Ήταν λοιπόν πολλοί, μιας και το είπα αυτό, ήταν πολλοί αυτοί που απόρρισαν όταν η Ελένη Πορτάλιου ανακοίνωσε πως κυκλοφόρησε η πρώτη της ποιητική συλλογή. Προφανώς είχαν στο νου τους λιγότερο την Ελένη και περισσότερο την Πορτάλιου. Είχαν δηλαδή στο νου τους τη συγκροτημένη επιστημόνισσα, την ευφυή αρχιτεκτόνισσα, τη γοητευτική δασκάλα του Πολυτεχνείου, την ενεργό πολίτη, τον άνθρωπο της αριστεράς, τα τελευταία χρόνια τον παθιασμένο άνθρωπο της τοπικής αυτοδιοίκησης. Δύσκολο να συγκεντρώσεις όλες τις ιδιότητες της Ελένης σε λίγους χαρακτηρισμούς. Και όμως κακώς εξεπλάγησαν που η Ελένη Πορτάλιου είχε και άλλες ανησυχίες. Για όσους τη γνωρίζουμε καλά, ή έστω λίγο παραπάνω, μας είναι γνωστές τόσο οι έντονες ενδοσκοπικές περιηγήσεις της, τα ταξίδια της αυτογνωσίας που δεν είναι εύκολα για κανέναν, πόσο μάλλον για ένα δυναμικό, περίπλοκο και καλλιεργημένο άνθρωπο, όσο και οι καλλιτεχνικές ανησυχίες της, η αγάπη της για την τέχνη, που εκφράστηκε εκτός των άλλων και με μια πολύμνημη προσπάθεια συμβολής στο πρόγραμμα πολιτισμού του ΣΥΡΙΖΑ. Είναι η βαθιά συνείδηση ότι ο πολιτισμός και η πολιτική πάνε χέρι-χέρι, διέπει τη σκέψη της Ελένης. Εκπλαγήκαμε λοιπόν λιγότερο όσοι ξέραμε τη σχέση της με τη λογοτεχνία, με τα διαβάσματα, όσοι ξέραμε τι διαβάζει και πόσο διαβάζει, αλλά και ας πούμε ένα μυστικό, και ας μας το επιτρέψει η Ελένη, τη λατρεία της για τη θάλασσα, που παίζει πολύ ρόλο σε ένα ποιητή. Πολυσχηδής λοιπόν προσωπικότητα, κάποια στιγμή στη ζωή της χρειάστηκε έναν άλλο δρόμο έκφρασης, την ποίηση. Η Πορτάλιου γράφει γενικά πολύ. Μια από τις πιο συνηθισμένες της εκφράσεις είναι «Ξέρεις, έγραψα ένα κείμενο». Κείμενα επιστημονικά και πολιτικά για μια μεγάλη ποικιλία θεμάτων. Τα πολιτικά της κείμενα χαρακτηρίζονται από μια διάβγεια σκέψης και μια απλότητα έκφρασης. Καταθέτει ιδέες και διασαφηνίζει ζητήματα. Προφανώς γιατί ανήκει σε μια μεγάλη παράδοση της αριστεράς, σύμφωνα με την οποία οι διανοούμενοι θεωρούσαν τιμή τους το ρόλο όχι του παντογνώστη, αλλά του διαπαιδαγωγητή, που τα κείμενά τους είχαν στόχο όχι την προβολή του συγγραφέα, αλλά αποζητούσαν να διαφωτίσουν και να προκαλέσουν γόνιμα τον αναγνώστη, τον σύντροφο, τον συναγωνιστή. Στην αναχείρα συλλογή με τον εύγλωτο τίτλο «Ίχνη ζωής» συγκαταλέγονται ποίηματα σχετικά πρόσφατα γραμμένα το 2012 και το 2013 κατά μαρτυρία της Ιδείας. Δεν ξέρουμε αν είναι η πρώτη φορά που ασχολείται με την ποίηση, ομολογουμένως κάτι τέτοιο θα μας εξέπλητε. Οι ευαίσθητες έφηβες της μεταφιλιακής Ελλάδας με πολιτικούς προβληματισμούς σπάνια δεν έγραφαν στίχους στα περιθώρια των τετραδίων τους. Πώς το λέει η ίδια, η ποίηση γράφεται νωρίς. Τότε μόνο εμφανίζεται το μυστήριο μιας απροσδιόριστης προσμονής στις ψιλοτάβανες αίθουσες των γυμνασίων,